Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω δύο brain rots που πήρα από το χθεσινό admin abuse του Σαββάτου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, έχω 104 trillion, μπορώ να γίνω rebirth, να κάνω δηλαδή rebirth, απλά πρέπει να κρατήσει κάποια πράγματα κάποιος φίλος μου για αδελφού μου. Αλλά ξεκινάμε. Εδώ ο πρώτος μου όροφος δεν είναι κάτι. Αυτό εδώ το job Sagur, το Κουρσέντ, το πήρα από την αδελφή μου σε διαγωνισμό, αυτό το Duels Machine, της το πήρα. Και τώρα πάμε στο δεύτερο όροφο που είναι αυτά τα δύο καλά brain rots. Αλλά πρωτού σας τα δείξω, σιγουρευτείτε όλοι ότι έχετε κάνει like και subscribe και όλα τα, είναι τα μπιτσικλετέρα. Το ένα δεν έχει mutations, το άλλο έχει ένα τάκο και, τι να σου πω, και ένα καβούρι. Κάπως έτσι. Βγάζει το 4,5 μοίρια, είναι καλό. Το άλλο βγάζει 3,5 μοίρια. Επίσης πήρα ένα του Sagur, ένα Brunito Masinto, ένα τέτοιο Yin Yang μπαμπού το Sagur. Τι? Μπαμπού Sagur. Ένα λαβάκα, ένα άλλος τραλαλελίτος. Αυτό πήρα. Το σαν τα hotpot μου το έχει δώσει ένας φίλος μου. Αλλά πιστεύετε τα μπιτσικλετέρα αυτά τα δύο είναι καλή αναβάθμιση για την Facebook? Γράψτε μου κάτω σε σχόλια. Bye, γεια σας.